Συντρόφισσες και σύντροφοι, η συγκυρία είναι κρίσιμη. Και δεν είναι κρίσιμη γιατί εμείς εδώ συζητούμε για το ποιος, ποια ή τι θα επικρατήσει. Και με αυτή την έννοια συντάσσομαι με αυτό που οι περισσότεροι σύνεδροι ομιλητές είπαν όταν πήραν το λόγο. Οι ομιλητές που μετέφεραν την αγωνία από κάθε μεριά της χώρας. Όχι τη δική τους μόνο αγωνία, αλλά και την αγωνία των ανθρώπων με τους οποίους συνομιλούν. Την αγωνία όχι για το πώς θα διαμορφωθούν οι συσχετισμοί εντός του κόμματός μας. Την αγωνία για το πώς θα διαμορφωθούν οι συσχετισμοί στην κοινωνία και την πολιτική. Αγωνία για το πώς μπορούμε να εκφράσουμε το λαό. Το λαό ο οποίος για πρώτη φορά αγωνίζεται με τόση ένταση. Οι αγρότες και οι φοιτητές είμαστε περήφανοι και στηρίζουμε τους αγώνες τους. Στηρίζουμε και καταλαβαίνουμε τις αγωνίες τους. Η Νέα Δημοκρατία πολλαπλασιάζει την κρίση που ζουν. Θα γίνουμε και εμείς πολλαπλασιαστές της κρίσης. Θα επιτείνουμε την πολιτική κρίση. Θα επιτείνουμε την αγωνία. Ή θα στείλουμε από το συνέδριό μας ένα μήνυμα ενότητας, συσπήρωσης και μάχης. Θα καταναλώσουμε τις 50 από τις 100 μέρες που μένουν για τις ευρωεκλογές για ζητήματα δικά μας ή θα επενδύσουμε κάθε λεπτό από τώρα και για τις επόμενες 100 μέρες στη μάχη ενάντια στη Νέα Δημοκρατία. Πρέπει να επιλέξουμε το δεύτερο. Πρέπει να επιλέξουμε το δεύτερο όμως. Σε αυτή την αίθουσα, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν υπάρχουν αντίπαλοι. Σε αυτή την αίθουσα υπάρχουν συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Υπάρχουν και διαφορετικές απόψεις. Και κανένας από αυτούς που εκφράζουν διαφορετική άποψη δεν την εκφράζει γιατί θέλει το κακό του κόμματος. Εάν επικρατήσει αυτή η λογική, το κόμμα θα συρρυκνωθεί και θα συρρυκνωθούν και οι προσδοκίες του λαού για την απαραίτητη μεγάλη πολιτική αλλαγή. Και ξέρετε, σκεφτόμουν ότι η διεύρυνση της περασμένης δεκαετίας έγινε κατορθωτή επειδή υπήρχε πολιτική λειτουργία και διάθεση για σύνθεση. Την ενότητα και τη συλλογικότητα την πετύχαμε με κόπο. Την πετύχαμε όταν υπερβήκαμε και το θυμικό και πάρα πολλές φορές τις αντοχές μας. Και φτιάξαμε την κοινή μας ταυτότητα. Την ταυτότητα της παράταξης που εκτείνεται από την αριστερά έως το προοδευτικό κέντρο. Την ταυτότητα που σήμερα και αύριο πρέπει να επαναβεβαιώσουμε. Και θέλω να πω κάτι με ευθύτητα. Ο Αλέξης Τσίπρας ήταν πρωτεργάτης και διηγητής αυτής της πορείας. Και πιστεύω, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι η παρουσία του σήμερα εδώ θα προσέθεται. Όλες και όλοι θα θέλαμε να ακούσουμε την άποψή του από αυτό εδώ το βήμα, μέσα σε αυτή την αίθουσα, ανάμεσα στους χιλιάδες συντρόφους και συντρόφισσες, τους αγωνιστές της παράταξης. Επιτρέψτε μου μια προσωπική αναφορά. Στην προηγούμενη διαδικασία εκλογής Προέδρου δεν έκανα καμία προσωπική επίθεση, καμία δίκη προθέσεων. Πορεύτηκα ως ίσως με συντρόφους και συντρόφισσες με τους οποίους δώσαμε έναν αγώνα πολιτικό. Είχαμε την ίδια στάση και την ίδια προσδοκία. Στο δεύτερο γύρο της περασμένης εκλογής στηρίξαμε τον Στέφανο Κασελάκη απέναντι σε μία πρόταση η οποία, όπως αποδείχτηκε, ήταν ασύμβατη απολύτως με την κοινή μας πορεία. Στηρίξαμε τον Στέφανο σε μία βάση πολιτικής συμφωνίας για το περιεχόμενο της οποίας έχουμε ακόμα βήματα να κάνουμε. Ο Στέφανος δεν ζήτησε λευκή επιταγή και δεν θα έπαιρνε λευκή επιταγή. Είχε και έχει καταγεγραμμένες και αυτός και όλοι μας τις υποχρεώσεις της συλλογικής μας ηγεσίας και της βάσης. Λευκή επιταγή, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν ζητά και δεν λαμβάνει κανείς. Ούτε οι συντονιστές των τοπικών οργανώσεων και των ομαρχιακών,
ούτε τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής, ούτε οι γραμματείς, ο γραμματέας και αναπληρωτής γραμματέας, ούτε οι βουλευτές μας και ούτε ο πρόεδρός μας. Όταν λοιπόν θέτουμε τον εαυτό μας στην κρίση των μελών, ζητάμε εντολή υλοποίησης αποφάσεων, ζητάμε την ευθύνη, απαιτούμε από τον εαυτό μας τη λογοδοσία. Και θέλω να καλωσορίσω μέσα στον πολιτικό διάλογο που αναπτύχθηκε ότι υπήρξε παραδοχή πως έχουν γίνει λάθη. Αυτή τη συζήτηση πρέπει να την κάνουμε με ειλικρίνεια. Κορυφαίο λάθος θεωρώ ότι έχει υπάρξει μέχρι στιγμής το έλλειμμα συλλογικής πολιτικής λειτουργίας, το οποίο εάν το είχαμε καλύψει θα είχαμε αποφύγει και κακοτοπιές. Ο Στέφανος λοιπόν έχει τον πρώτο λόγο και την πρωτοβουλία για να υπερβούμε καταρχήν αυτό το πρόβλημα και να κόψουμε του Μητσοτάκη το βήχα στις ευρωεκλογές, να κοπεί ο βήχας του 41%. Επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια για την Όλγα τη Γεροβασίλη. Με την Όλγα έχουμε πορευτεί μαζί για πάρα πολλά χρόνια. Είναι μια παρουσία που κοσμεί την παράταξή μας. Με ψυχραιμία πάρα πολλές φορές έχει διαχειριστεί κρίσεις. Είναι ένας στέλεχος που συμβάλλει στη δημόσια παρουσία του κόμματος. Και στις κρίσιμες στιγμές υπηρέτησε, υπηρετεί και θα υπηρετεί το συλλογικό μας σχέδιο και στόχο. Απέναντι σε κάθε αλλότριο σχέδιο. Πρέπει να έχει ξεχωριστή θέση στο Στέφανο, δίπλα στο Στέφανο σε αυτή τη μάχη. Μπορεί να υπηρετήσει το κόμμα από οποιαδήποτε θέση. Είναι η πιο έμπειρη κοινοβουλευτικά. Συντρόφισσες και σύντροφοι, εκτός του κόμματος εξυφαίνεται ένα πεντακάθαρο σχέδιο αυτή τη στιγμή. Είναι το σχέδιο που θέλει το ΣΥΡΙΖΑ με πολύ μειωμένη δύναμη την επόμενη των ευρωεκλογών. Για να μην μπορεί να πρωταγωνιστήσει, προσέξτε, στις απαραίτητες διεργασίες στον προοδευτικό χώρο που θα δώσουν στο Μητσοτάκη ένα τελικό πολιτικό μάθημα. Αυτό το σχέδιο πρέπει να το ακυρώσουμε. Υπάρχουν κέντρα που εργάζονται, δουλεύουν και στοιχηματίζουν στο να έχουμε εμείς χαμηλά ποσοστά. Πρέπει να τους ακυρώσουμε τα σχέδια. Είναι τα κέντρα που δεν θέλουν το ΣΥΡΙΖΑ καταλύτη της επόμενης ημέρας. Μπορεί να θέλουν μεμονωμένες προσωπικότητες και κόμματα μικρά, τα οποία μπορούν εύκολα να τα διαχειριστούν για να υπαγορεύσουν τις εξελίξεις της επόμενης ημέρας. Πρέπει λοιπόν να πούμε ότι ούτε το ΠΑΣΟΚ δεν μπορεί να παίξει αυτό το ρόλο, επειδή όπως βλέπουμε ο κύριος Μητσοτάκης έχει τη δυνατότητα κάθε τόσο να παίρνει στελέχη του ΠΑΣΟΚ και να τα εντάσσει στη δική του προσπάθεια, ούτε βεβαίως το ΚΚΕ, το οποίο όποτε ανοίγει ιστορική δυνατότητα μεγάλης πολιτικής αλλαγής, αναχωρεί, αυτοακυρώνεται και δηλώνει ευθαρσώς ότι δεν το ενδιαφέρει αυτή η προοπτική. Η λύση λοιπόν, η μόνη απάντηση είναι ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και υπάρχει και μια προϋπόθεση. Να βάλουμε σήμερα και αύριο τέρμα στην εσωστρέφεια. Υπάρχει λόγος και υπάρχει τρόπος. Τα μέλη μας, ο αριστερός και προοδευτικός κόσμος, έχει μεγάλες προσδοκίες. Και θα είναι πολύ σκληρός απέναντί μας εάν δεν ανταποκριθούμε σε αυτές τις προσδοκίες. Υπάρχει λόγος και υπάρχει τρόπος. Και πρέπει να μιλήσουμε ευθαρσώς μεταξύ μας για να ενισχύσουμε τη συντροφικότητά μας. Υπάρχουν λύσεις που θα μας κάνουν να πορευτούμε όλοι μαζί και χωρίς κανένας να είναι προσβεβλημένος ή ταπεινωμένος. Υπάρχουν λύσεις συνθετικές. Προτείνω λοιπόν, πρώτον, να ανασυγκροτηθεί ήδη από Δευτέρα ένα εκτελεστικό γραφείο που θα πάει το κόμμα στην επόμενη μάχη ως διαρκές πολιτικό κέντρο, επιτελικό και αποτελεσματικό, συνθετικό και συμπεριληπτικό. Δεύτερον, με ευθύνη του εκτελεστικού γραφείου και του Στέφανου, να έρθουν προτάσεις για την ολοκλήρωση του μετασχηματισμού του κόμματος που αφήσαμε στη μέση. Να έρθει μια μελετημένη και συγκροτημένη πρόταση για όσες καταστατικές αλλαγές πρέπει να προχωρήσουμε. Τρίτον, οι αλλαγές αυτές
να μπουν στην κρίση του κόμματος του Διαρκού Συνεδρίου, το οποίο δεν χρειάζεται να γίνει διαζώσεις. Τέταρτον όμως, να ξεκινήσει από Δευτέρα η προετοιμασία για τις ευρωεκλογές, η συγκρότηση του ψηφοδελτίου. Να μπορέσουν οι υποψήφοι μας να οργώσουν την Ελλάδα, να μιλήσουν με τον κόσμο. Να πάνε το μήνυμα της προοδευτικής αλλαγής παντού, συντρόφισσες και σύντροφοι. Αυτό θα είναι το πρώτο και το σημαντικό βήμα προς το κόμμα των μελών. Δεν την έχουμε ολοκληρώσει αυτή την προσπάθεια. Αλλά οφείλουμε προς το λαό να στείλουμε ένα μήνυμα ενότητας, αντεπίθεσης, σύνθεσης, πολιτικής λειτουργίας και νίκης. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία στο συνέδριό μας.